μαζί μας σήμερα την πρεσβυτέρα Ελιάνα. Είναι τώρα επιθεωρήτρια των θρησκευτικών μαθημάτων. Εργάζεται στο Υπουργείο Παιδείας. Και καλέσαμε τη σήμερα. Εμείς καλούμε ανθρώπους οι οποίοι είναι το θέσεων μας, των απόψεων μας. Έτσι, ούτως ώστε η τροφή που παίρνετε να μην είναι τροφή δηλητηριασμένη, γιατί μπορεί να ακούετε πολλές ομιλίες από διάφορους ομιλητές, οι οποίοι να μην είναι αυτόν το οποίο έτσι πρέπει να πάρετε ολοκληρωτικά. Γι' αυτόν βλέπετε ότι τα χρόνια πονηρά πρέπει να ξεχωρίζουμε και πρέπει να ξεχωρίζουμε έτσι βάσει των δεδομένων των οποίων είχαμε ως εμπειρία. Η πρεσβυτέρα είναι άνθρωπος έτσι όντως θεολόγος, το απέδειξε και με τη θέση και με τη στάση της και με όλα τα θέματα που είχαμε τελευταία και με τους κορονοϊούς και με τα διάφορα άλλα. Λοιπόν, γι' αυτόν την εκαλέσαμε και γι' αυτόν την εκτιμούμε και γι' αυτόν την αγαπούμε. Όλους τους σεβόμαστε και όλους έτσι πραγματικά τους θέλουμε, αλλά πολλούς πρέπει να παίρνουμε. Να την ευχαριστήσουμε που εδέχτηκε έτσι το αίτημα μας. Είπαμε να μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει κυρίως έτσι με τους ανθρώπους που έχουν οικογένεια ή με τους ανθρώπους οι οποίοι σκέφτονται να κάνουν οικογένεια. Έχει να κάνει με τα διάφορα έτσι προβλήματα τα οποία έχει η οικογένεια σήμερα και τι οδηγίες δίνουν οι Άγιοι, ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Πορφύριος, για τα θέματα τα οποία προκύπτουν στα ζευκάρκα και στις σχέσεις μεταξύ τους. Νομίζω ένα θέμα που σας απασχολεί, ναι. Έτσι. Ευχαριστώ, Πάτερ. Εντάξει, η προειδοποίηση ήταν την Παρασκευή μόνο, γι' αυτό να με συγχωρέσετε. Εγώ δεν είμαι καλή να κάνω διαλέξεις, καθόλου όμως. Γι' αυτό να μου επιτρέψετε, όπως έτσι το σκέφτηκα, να το κάνουμε μαζί το θέμα. Να ανταλλάξουμε βασικά κάποιες απόψεις. Ελπίζω να μπορέσετε και εσείς να εκφραστείτε. Έχουμε και τους πατέρες εδώ. Κάποια θέματα είναι έτσι βαθύτερα. Οπότε μπορείτε να ρωτήσετε μετά ό,τι θέλετε και να απαντήσουν οι πατέρες, γιατί εγώ ίσως να μην είμαι κατάλληλη. Όμως δεν θέλω να στέκεστε, νιώθω άσχημα. Αν θέλετε να κάτσετε, έχει και εδώ παγκάκια, υπάρχουν θέσεις. Τούτα λίγο είναι έτσι βοηθητικά, δεν είναι για να τα διαβάζετε. Σας διαβάσω έναν απόσπασμα για αρχή. Εγώ να τις λες, από όλα τη δική σου αγάπη προτιμώ και τίποτε δεν μου είναι τόσο βασανιστικό ή δυσάρεστο όσο το να βρεθώ κάποτε σε διάσταση μαζί σου. Κι αν όλα χρειαστεί να τα χάσω, κι αν στους έσχατους βρεθώ κινδύνους, οτιδήποτε κι αν πάθω, όλα μου είναι ανοιχτά και υποφερτά όσο εσύ μου είσαι καλά. Και τα παιδιά τότε μου είναι περιπόθητα εφόσον εσύ μας συμπαθείς. Ίσως κάποτε σου πει, ποτέ ως τώρα δεν ξόδεψα από τα δικά σου. Έχω ακόμα τα δικά μου που μου έδωσαν οι γονείς μου. Τότε πες της, τι λες καλή μου, έχεις ακόμα τα δικά σου. Ποια λέξη μπορεί να είναι χειρότερη από αυτήν. Σώμα δεν έχεις πια δικό σου και έχεις χρήματα. Δεν είμαστε δύο σώματα μετά το γάμο, αλλά γίναμε ένα. Δεν έχουμε δύο περιουσίες, αλλά μία. Όλα δικά σου είναι και εγώ δικός σου είμαι, κορίτσι μου. Αυτό με συμβουλεύει ο Παύλος λέγοντας ότι ο άντρας δεν εξουσιάζει το σώμα του, αλλά η γυναίκα. Και αν δεν έχω εγώ εξουσία στο σώμα μου, αλλά εσύ, πόσο μάλλον δικά σου είναι τα χρήματα. Ποτέ να μην της μιλάς με πεζό τρόπο, αλλά με φιλοφροσύνη, με τιμή, με αγάπη πολύ. Να την τιμάς
και δεν θα βρεθεί στην ανάγκη να ζητήσει επένους άλλου. Αν έχεις τους δικούς σου, να την προτιμάς από όλους για όλα, για την ομορφιά, για τη σοφροσύνη της και να την εγκομιάζεις. Να κάνεις φανερό ότι σ' αρέσει η συντροφιά της και ότι προτιμάς να μένεις στο σπίτι για να είσαι μαζί της από το να βγαίνεις στην αγορά. Από όλους τους φίλους να την προτιμάς και από τα παιδιά που σου χάρισε και αυτά εξαιτίας της να τα αγαπάς. Έλα κοντά μου. Συγγνώμη, ως εδώ. Λοιπόν, ένα αναπόσπασμα, νομίζω το συγγραφέα τον ξέρετε όλοι. Καταρχήν, απευθύνεται κάποιος σε κάποιον πρόσωπο. Σωστά? Σε ποιον? Στον άντρα ή στη γυναίκα? Στη γυναίκα. Για να πει τα λόγια αυτά που? Το συμβουλεύει να πει αυτά τα λόγια που? Στη γυναίκα του. Ποιος μπορεί να είναι αυτός που τα έγραψε? Θεωρείτε, ποιος μπορούσε να ήταν ο συγγραφέας? Άγιος, κάποιος Άγιος, άλλος? Ο Απόστολος Παύλος, άλλος? Άγιος Ιωάννης, άλλος? Κάποιος σύγχρονος ψυχολόγος, σύμβουλος γάμου? Μπορούσε να είναι όμως. Μπορούσε να είναι σύμβουλος γάμου. Είναι πράγματι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Και μιλά σε κάποιον και του εξηγά πώς να μιλά στην σύζυγον του. Λοιπόν, σήμερα σκέφτηκα να χωρίσουμε έτσι σε κάποια μέρη την συνομιλία μας. Θα σας πω κάποια γενικά στοιχεία για το γάμο. Μετά θα πούμε την παθολογία της βίας, αφού αυτό είναι το θέμα μας. Τη βία στην οικογένεια βασικά. Και θα δούμε, σύμφωνα με τον Άγιο Πορφύριο και τον Άγιο Παΐσιο, και στο τέλος θα δούμε λίγες διαφορές ανάμεσα στα δύο φύλλα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το διαβάσετε. Ο Θεός θέλει να δώσει ύπαρξη, λέει, και αιωνιότητα, ζωή δίχως θάνατο, μετοχή στη θεότητά Του και σε άλλα λογικά όντα. Γι' αυτό δημιουργεί τον άνθρωπο. Όταν οι σύζυγοι ζουν την αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο και για αυτήν ζουν, τότε χρησιμοποιούν το φύλο τους ως αποκατάσταση της πτώσης τους. Η Ορθόδοξη Εκκλησία ζει το γάμο ως μυστήριο μέγα και είναι μυστήριο διότι εξαγιάζει το φύλο και αναιρεί τη σφραγίδα της πτώσης. Μέσα στο γάμο βρίσκει έκφραση η αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο. Εδώ είναι ένα ζευγάρι Αγίων, ο Άγιος Ακύλας και η Αγία Πρίσκυλα. Ήταν η βοηθή του Αποστόλου Παύλου και οι οικοδεσπότες του και είναι η κατεξοχήν γιορτή των ζευγαριών μέσα στην Εκκλησία και όχι ο Άγιος Βαλεντίνος που δεν είναι καν Άγιος. Τη μέρα αυτή που είναι πολύ κοντά, είναι 13 νομίζω του Φεβρουαρίου ή κάπου εκεί, γιορτάζει ο Άγιος Ακύλας και η Αγία Πρίσκυλα. Είναι υπόδειγμα συζύγων, βοηθών του Αποστόλου Παύλου με ταπείνωση και εργατικότητα και μεγάλη φιλοξενία. Και ένα σημείο που μας βοηθά πάρα πολύ, με αυτήν τη φράση λύνονται όλες οι αμφιβολίες σχετικά με τα δύο φύλλα. Τα δύο βιολογικά, ψυχολογικά, κοινωνικά και οτιδήποτε άλλο φύλλα, τα οποία είναι δύο, τελεία και παύλα. Μέσα στο γάμο καλείται κανείς να ζήσει την γένωση του φύλου του. Καλείται να τιμήσει το άλλο φύλο και να δεχτεί το άγνωστο φύλο. Αυτός είναι ο λόγος που η Εκκλησία επιμένει στην τιμή του άλλου και όχι του ίδιου φύλου. Μέσα στο γάμο το ένα φύλο τιμά το άλλο και αλληλοσυμπληρώνονται. Γι' αυτό δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει αλληλοσυμπλήρωση του ίδιου φύλου. Ακόμα ένα ζευγάρι Αγίων, πολύ γνωστή, η Αγία Αθανασία και ο Άγιος Ανδρώνικος. Άμα διαβάσετε το βίο τους είναι εκπληκτικό, το πως δύο άνθρωποι μετά το χαμό των παιδιών τους αποφάσισαν να μονάσουν. Μονάζουν στο ίδιο κελί, αλλά δεν γνωρίζει
ο άντρας ότι είναι γυναίκα του, γιατί θεωρεί ότι είναι ένας άλλος μοναχός, με απόλυτη εγκράτεια και πίστη στο Θεό. Λοιπόν, τώρα, να πάμε στο δεύτερο σημείο που είπαμε να μιλήσουμε λίγο για τους πατέρες, πώς βλέπουν τις σχέσεις μέσα στο γάμο. Λέει ο Άγιος Πορφύριος σε μια κοπέλα πνευματικοπαίδη του: «Έλα της, λέει, κοντά μου να σου πω ένα μυστικό. Αυτό αν εφαρμόσεις θα δεις τον άντρα σου να έρχεται και να σε αναζητά όπου είσαι, χωρίς να ξέρει γιατί και θα μπορεί και ο ίδιος. Το μυστικό είναι τούτο. Να προσεύχεσαι για αυτόν μυστικά. Έτσι μυστικά θα πηγαίνει η αγάπη σου και θα τον καλεί. Η αγάπη δεν ζητιέται, μα γεννιέται. Η αγάπη δεν λέγεται, εμπνέεται. Να τυλίγεις τον αγαπημένο σου με θαλπορή μυστικά δια της προσευχής. Τότε και ο πιο εύθυκτος χαρακτήρας δεν αντιδρά. Η μυστική μετάδοση της αγάπης διώχνει τις φοβίες της δέσμευσης και καταπίεσης. Και οι ευθύνες του γίνονται ελαφρές και κάποτε αγαπητές. Ένας κόκκος ανιδιοτελούς αγάπης υπάρχει μέσα μας, έρχεται σιγά σιγά η χάρη και τον κάνει να πετάξει 2 φιλαράκια. Γρήγορα μετά μεγαλώνει». Αν προσέξετε, στο πρώτο κείμενο που σας διάβασα, είναι συμβουλές προς τον άντρα για πώς να φέρεται στη γυναίκα του. Και αυτό το κείμενο περιέχει πάρα πολύ σπουδαίες ιδέες για το πώς μπορούμε να κάνουμε πρόληψη σε αυτήν τη σχέση, η οποία μπορεί να ξεκινήσει με όλους τους καλούς ιονούς προϋποθέσεις, τις πιο άριστες προϋποθέσεις, και μετά από απροσεξία εκφυλίζεται αυτή η σχέση και εμφανίζονται οι πρώτες συγκρούσεις και οι πρώτες διαφωνίες και δυστυχώς εύκολα γίνεται η ρήξη μέσα στο γάμο και πολλές φορές και απομάκρυση, η τελειωτική απομάκρυση. Εδώ ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος έλεγε για το πώς να φέρεται ο άντρας στη γυναίκα, η οποία έχει μια πιο ευαίσθητη φύση και της αρέσει αυτά που αισθάνεται ο σύζυγος να της τα εκφράζει και να τη διαβεβαιώνει ότι τίποτε άλλο δεν είναι σημαντικό για αυτόν, ούτε η δουλειά του, ούτε οι παρέες του, ούτε το σπορ που του αρέσει, ούτε οτιδήποτε άλλο, και ότι είναι πρώτη στη ζωή του. Και αυτό θέλει η γυναίκα να το ακούει. Έτσι λέει και η ψυχολογία. Επίσης, αυτό με το οικονομικό θα το δούμε και αργότερα. Εδώ της λέει ότι αν έρθει η ώρα που μπορεί να μην εργαζόταν τότε η γυναίκα, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος έζησε τον 4ο αιώνα μετά Χριστό. Οι γυναίκες δεν συνεισέφεραν στην οικονομία, ήταν στο σπίτι και είχαν μπρίκα. Και του λέει, αν έρθει μια ώρα που θα του πει, μα ξέρεις, αυτά μου τα έδωσε ανηγονισμός τώρα, δεν ξόδεψα εγώ από τα δικά σου, και επομένως οφείλεις να το σέβεσαι αυτό το πράγμα. Εδώ λέει ότι πρέπει να το έχουμε έτοιμο, το τι θα κάνουμε σε τέτοια περίπτωση, πώς θα αντιδράσουμε. Δηλαδή και για τα οικονομικά στοιχεία πρέπει να συνεννοείται το ζευγάρι, να κάνει πρόληψη λίγο. Ο Άγιος Πορφύριος επίσης, σε έναν ανδρόγυνο, λέει, που είχε έντονα προβλήματα τα οποία ταλαιπωρούσαν και το μικρό παιδάκι τους, είπε ο γέροντας, εσείς τώρα βρίσκεστε σε διάσταση, αλλά το παιδάκι σας θα σας ενώσει. Μην τσακώνεστε μπροστά του, γιατί του δημιουργείτε ψυχικά τραύματα. Πάρτε παράδειγμα την αθωότητά του. Μην το τραβάτε προς τα πίσω με τη διχόνοιά σας. Αφήστε το να προχωρήσει και να σας πιάσει τους 2 από το χέρι για να σας τραβήξει και εσάς μπροστά. Στη μέση το παιδάκι σας, εσείς δεξιά και αριστερά του, πιασμένοι από τα χεράκια του να προχωρήσετε όλοι μαζί μπροστά και ψηλά. Ήταν μια παραστατική συμβουλή του γέροντα, όπως ένας ζωγραφικός πίνακας, έναν παιδάκι και το κρατούν οι γονείς του δεξιά και αριστερά. Αλλιώς οι γονείς γίνονται εμπόδιο στην ηρεμία του παιδιού και στη σωτηρία του. Γιατί πώς θα μπορέσει αυτό το παιδάκι να προχωρήσει μετά από διαζευμένους γονείς και χειρότερα από διαζευμένους. Κάποτε είναι κάποιες καταστάσεις που είναι και χειρότερες ακόμα. Μάλιστα. Και ο Άγιος Παΐσιος, προσέξτε τι λέει, ότι έχει μεγάλη σημασία, λέει, αν είναι και οι 2 σύζυγοι όμοιοι στην κράση. Φυσικά αυτό είναι δύσκολο, να έχουν μια ομοιότητα στο πόσο δυνατή είναι και στην υγεία τους και σαν χαρακτήρες.
Όταν τύχει ο ένας να έχει ήπια και ο άλλος ζωηρή γκράση, θα πρέπει να γίνεται μια θυσία από το δυνατότερο προς το φιλάσθενο και σιγά σιγά να βοηθηθεί να λάβει την υγεία ο φιλάσθενος και με υγεία και οι δυο τότε να προχωρήσουν. Και ποιος είναι ο στόχος του ζευγαριού, ποιος είναι ο σκοπός του γάμου, παιδιά, πέστε μας. Η θέωση. Η αγιότητα. Άλλη απάντηση. Ακούσετε. Η θέωση και αγιότητα. Συμφωνείτε. Η τεκνογωνία. Εμένα τα παιδιά στο σχολείο μου το λένε πρώτο. Είναι το μέσο. Όχι δεύτερο, τρίτο πράγμα. Είναι το μέσο. Ναι, γιατί μπορεί να μην συμβεί κιόλας, ναι. Ο πρώτος σκοπός του γάμου είναι η θέωση, σίγουρα. Αλλά είναι δευτερεύον ο σκοπός και η τεκνογωνία, αλλά μπορεί να μην υπάρξει. Ποιος είναι ο σκοπός λοιπόν του γάμου? Να ετοιμαστούμε για την πατρίδα μας, τον ουρανό, τον παράδεισο. Το παν είναι να συλλάβει ο άνθρωπος αυτό το βαθύτερο νόημα της ζωής. Αυτά τα λέει ο Άγιος Παΐσιος. Που είναι η σωτηρία της ψυχής. Όταν ο άνθρωπος πιστεύει στο Θεό και στη μέλουσα ζωή, τότε καταλαβαίνει ότι αυτή η ζωή είναι μάταιη και ετοιμάζει το διαβατήριό του για την άλλη ζωή. Ξεχνούμε ότι όλοι θα φύγουμε. Δεν θα βγάλουμε ρίζες εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο να το σκεφτούμαστε, διότι πολλές φορές καταπιανόμαστε με το τι έχουμε. Δεν μας αρέσει αυτό που έχουμε, γιατί αλλιώς ονειρευτήκαμε τη ζωή μας και κατάληξε κάπου αλλού και τρογόμαστε. Και πολύ εύκολα οι σημερινοί νέοι πάτερ, νομίζω, θέλουν να αλλάξουν αυτό το πράγμα. Θέλουν να το κάνουν όπως το φαντάστηκαν. Και λέει, έκανα αυτή την προσπάθεια. Προχώρησα με αυτή τη σχέση. Έκανα αυτόν τον γάμο. Αλλά δεν είναι καλή η επιλογή μου. Τον αλλάξω. Δεν υπάρχει τίποτε. Τόσο απλά. Και μετά αυτή η αλλαγή που νομίζουν ότι θα τους ικανοποιήσει, θα τους ευχαριστήσει, θα τους λύσει τα προβλήματα τους, τις πλήστες περιπτώσεις φέρνει άλλα τόσα παρεπόμενα προβλήματα. Και να ξέρετε ότι μέσα στα σχολεία βλέπουμε, ας πούμε, έναν παιδάκι, έναν έφηβο, και στα δημοτικά όμως συμβαίνει τούτο. Ήταν έναν παιδάκι που επαιτούσε. Ήταν όλο χαρά, ναι, και με μεγάλη ευχέρεια στα μαθήματα. Και ξαφνικά μια ημέρα το βλέπεις σε μια γωνιά να κλαίει. Και λες, τι συμβαίνει, έχασε τα πόδια του το παιδί, τι έγινε? Οι γονείς του χωρίζουν, τσακώνονται όλη μέρα. Είναι πραγματικά η αλλαγή τόσο απότομη και τα παιδιά δεν συνέρχονται. Άμα σκεφτούμε ίσως αυτό, ότι είμαστε περαστικοί, μήπως δεν καθησυχάζουν, δεν εξομαλύνονται τα προβλήματα. Ίσως να είναι αυτή η μόνη λύση. Γιατί τελειότητα στη γη δεν υπάρχει. Και αν νομίζουμε ότι με έναν άλλο γάμο, μια άλλη σχέση θα διορθώσουμε την κατάσταση, πόσες φορές ο άλλος ο άνθρωπος είναι και τούτος που άλλο γάμο. Δηλαδή έχουμε σήμερα περιπλοκές. Έχουμε σπίτια που έχουν παιδάκια, ο ένας από προηγούμενο γάμο, το άλλο μέλος της οικογένειας από προηγούμενο γάμο, παιδάκια μαζί να ανάμειχτα να ζουν, μαζί να μεγαλώνουν. Κάποτε, κάποιες περιπτώσεις πολύ σπάνιες, ίσως μετά θάνατον κάποιου συζύγου, ίσως, εντάξει, απλά με διαζύγιο, να είναι κάπως καλή κατάσταση. Αλλά είναι σπάνιο αυτό, να το ξέρετε. Αυτή η ζωή δεν είναι για να καλοπεράσουμε. Είναι να δίνουμε εξετάσεις, λέει ο Άγιος Παΐσιος, για να περάσουμε στην άλλη ζωή. Γι' αυτό ο σκοπός μας πρέπει να είναι να ετοιμαστούμε ώστε να φύγουμε με αναπαυμένη συνείδηση. Όταν μας καλέσει ο Θεός και να πετάξουμε κοντά Του. Όταν ο Χριστός ευλόγησε τους 5 άρτους και χόρτασε τόσες χιλιάδες ανθρώπους, ο κόσμος ένα και ένα είπε: είναι ό,τι πρέπει για βασιλιάς. Έφαγαν τους 5 άρτους και τα 2 ψάρια και ενθουσιάστηκαν. Ο Χριστός όμως τους είπε να μην ενδιαφέρονται για αυτή την τροφή, γιατί δεν θα μείνουμε εδώ, σε αυτήν τη ζωή. Δοκιμάζεται ο καθένας αν ανταποκρίνεται σε όσα ζητά ο Θεός. Αν θέλει κάποιος να πει κάτι, να μας το πει τώρα.
σε όσα έχουμε μπει. Εμπεδώσαν το. Καλό. Λοιπόν, ο Άγιος Πορφύριος στην έννοια των ζευγαριών για τα παιδάκια τους έλεγε πάντα μία συμβουλή, τους έδινε μία συμβουλή. Ότι εκείνο που σώζει και φτιάχνει καλά παιδιά είναι η ζωή των γονέων μέσα στο σπίτι. Οι γονείς πρέπει να δοθούν στην αγάπη του Θεού. Πρέπει να γίνουν άγιοι κοντά στα παιδιά με την πραότητά τους, την υπομονή τους, την αγάπη τους. Να βάζουν κάθε μέρα νέα σειρά, νέα διάθεση, ενθουσιασμό και αγάπη στα παιδιά. Και η χαρά που θα τους έλθει, η αγιοσύνη που θα τους έχει επισκεφτεί, θα εξακοντήσει στα παιδιά τη χάρη. Για την κακή συμπεριφορά των παιδιών φταίνε γενικά οι γονείς. Δεν τα σώζουν ούτε οι συμβουλές, ούτε η πειθαρχία, ούτε η αυστηρότητα. Αν δεν αγιάζονται οι γονείς ή αν δεν αγωνίζονται, κάνουν μεγάλα λάθη και μεταδίδουν το κακό που έχουν μέσα τους. Αν οι γονείς δεν ζουν ζωή αγία, αν δεν μιλούν με αγάπη, ο διάβολος ταλαιπωρεί τους γονείς με τις αντιδράσεις των παιδιών. Η αγάπη, η ομοψυχία, η καλή συνεννόηση των γονέων είναι ότι πρέπει για τα παιδιά μεγάλη ασφάλεια και σιγουριά. Αυτό είναι από τον Άγιο Πορφύριο Βίος και Λόγοι και είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Όταν τα παιδιά πληγώνονται από την κακή μεταξύ των γονέων τους συμπεριφορά, χάνουν δυνάμεις και διάθεση να προχωρήσουν στην πρόοδο, κακοχτίζονται και το οικοδόμημα της ψυχής τους κινδυνεύει από στιγμή σε στιγμή να γκρεμιστεί. Και ο Άγιος Παΐσιος, έτσι αντίστοιχα, από την πολλή τους εμπειρία και την επαφή με ταλαιπωρημένα ζευγάρια, λέει το ίδιο πράγμα. Και σκεφτείτε να σας διακόψω. Οι Άγιοι τούτοι εκοιμήθησαν πριν πόσα χρόνια, πριν 30-35 χρόνια. Ναι. Εντάξει, υπήρχε έτσι μια δομή πιο ισχυρή της οικογένειας. Η προηγούμενη γενιά βασικά. Ναι. Τώρα τα πράγματα είναι πολλά πιο δύσκολα. Γι' αυτό... Ο Άγιος Παΐσιος, η άσκηση της αρετής μέσα στην οικογένεια, λέει το κεφάλαιο, το ρώτησαν ένας οικογενειάρχης πώς μπορεί να ασκηθεί στην αρετή. Δίνει ο Θεός ευκαιρίες, αλλά πολλοί, ενώ ζητούν από το Θεό να τους δίνει ευκαιρίες για να ασκούνται στην αρετή, γογγίζουν όταν συναντούν κάποια δυσκολία. Μερικές φορές, λόγου χάριν, ο καλός Θεός, από την άπειρη αγάπη του για να ασκηθεί ο άνδρας στην ταπείνωση και στην υπομονή, αφαιρεί τη χάρη του από τη γυναίκα και αρχίζει να γίνεται ιδιότροπη και να του φέρεται σκληρά. Τότε ο άνδρας πρέπει να χαίρεται και να ευχαριστεί τον Θεό για την ευκαιρία αυτή που του δίνει να αγωνιστεί και όχι να γογγίζει. Ή ζητά η μητέρα από τον Θεό να της δίνει υπομονή. Πάει το παιδάκι και όπως έχει έτοιμο το τραπέζι για να φάνε, τραβά το τραπεζομάντιλο και τα ρίχνει όλα κάτω. Τότε είναι σαν να λέει στην μητέρα του, «Μαμά, κάνε υπομονή». Και γενικά οι δυσκολίες που υπάρχουν σήμερα στον κόσμο αναγκάζουν όσους θέλουν να ζήσουν λίγο πνευματικά να βρίσκονται σε εγρήγορση. Όπως ο Θεός φυλάξει. Όταν γίνεται πόλεμος, οι άνθρωποι βρίσκονται σε εγρήγορση, το ίδιο βλέπω να γίνεται και τώρα με όσους προσπαθούν να ζουν πνευματικά. Να, τα καημένα τα παιδιά που είναι κοντά στην εκκλησία πόσο δυσκολεύονται. Ο πόλεμος όμως που έχουν από το άσχημο περιβάλλον στο οποίο ζουν, τα βοηθά να είναι κατά κάποιον τρόπο ξύπνια. Πολύ βοηθάει στην πνευματική ζωή η ησυχία. Καλά είναι να έχει κανείς κάποια ώρα της ημέρας να ησυχάσει, να βλέπει τον εαυτό του. Λίγη πνευματική μελέτη βοηθά, η προσευχή. Και οι πατέρες αυτοί και οι δύο και άλλοι πολλοί δίνουν μεγάλη σημασία στην προσευχή του ζευγαριού. Να είναι κοινή, μιλούν και για τον κοινό πνευματικό βέβαια, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για όσους μπορούν να το έχουν αυτό είναι ευχής έργων. Και η προσευχή από κοινού, γιατί βλέπουν και τα παιδάκια και λένε, δεν θυμάμαι ποιος από τους δύο, ότι είναι καλά, λέει, και το απόδειπνον μια άλλη προσευχή που θέλουν να κάνουν οι γονείς, ας φέρνουν και το παιδάκι, κάποια λεπτά τουλάχιστον όσο μπορεί να αντέξει. Σήμερα που γιορτάζει ο Άγιος Φιλάρετος,
διάβαζα κάτι έτσι που γράφει για τη ζωή των ζευγαριών και λέει ότι όπως υπάρχει σωματική έλξη, πρέπει λέει, να υπάρχει και η πνευματική έλξη μεταξύ των ζευγαρτών. Και όπως έτσι ο ένας ελκύει τον άλλον σαρκικά, πρέπει να τον ελκύει λέει, και πνευματικά. Και να γονατούν, να προσεύχονται μαζί, έτσι, να εξομολογούνται στο Θεό τι θέλουν, τι ζητούν, να τον ευχαριστούν. Αλλιώς είναι ένα κοσμικό πνεύμα που μας επηρεάζει πάρα πολύ. Και βλέπουμε και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα λεγόμενα, πόση μεγάλη ζημιά κάνουν. Όταν, ας πούμε, για το Θεαθήνε, οι γονείς εύχονται στα παιδάκια τους μέσα από το Facebook και μπορεί, λέει, και ο άλλος να μην τις μίλησαν τις κόρες τους, η οποία είναι αταχτούλα, είναι στην εφηβεία και είναι αντίθαση, αλλά στο Facebook θα τις δώσουν 1000 ευχές, καρδούλες και διάφορα τέτοια για να τους ζουν οι υπόλοιποι. Γι' αυτό είναι και μία μάστιγα, γιατί ο ένας θεωρεί τον άλλον ότι δες πως συμπεριφέρονται, πως ας πούμε, αυτό προβάλλονται βασικά και δείχνουν μια ψεύτικη εικόνα, γιατί τις πιο πολλές φορές είναι ψεύτικη τούτη εικόνα. Λέει και ο άλλος, νόμιζα, λέει ότι ζείτε μαζί με την κόρη σας, γιατί τις εύχεστε στο Facebook. Είναι κάπου μακριά, ας πούμε. Τι είναι τα πράγματα, δηλαδή. Είναι πολύ τραγικά. Λέει ο Άγιος Παΐσιος ότι του είπαν είναι πολύ δύσκολο να τα κάνει κάποιος αυτά μέσα στον κόσμο. Δηλαδή να έχει κοινή προσευχή μέσα στο σπίτι, να έχει μια ώρα γαλήνης και αυτοκριτικής. Και λέει ο Άγιος Παΐσιος που ήξερε χιλιάδες κόσμου, λέει όχι, υπάρχουν λαϊκοί που ζουν πολύ πνευματικά σαν ασκητές, με τις νηστείες τους, τις ακολουθίες, το κομποσχήνι, τις μετάνοιες και ας έχουν παιδιά και εγγόνια. Συγκεκριμένα γνωρίζω κάποιον οικογενειάρχη που λέει συνέχεια την ευχή όπου και αν βρίσκεται και έχει συνεχώς δάκρυα στην προσευχή. Θυμόμαι κάποιον εργάτη, Γιάννη τον έλεγαν εκεί στο Άγιον Όρος, που δούλευε πολύ σκληρά, έκανε δουλειά για 2 ανθρώπους. Του είχα πει να λέει την ευχή όταν εργάζεται και σιγά σιγά τη συνήθισε. Ήρθε μια φορά και μου είπε ότι νιώθει μεγάλη χαρά όταν λέει την ευχή. Πόσο απλή είναι η πνευματική ζωή, αυτό λέει ο Άγιος Παΐσιος. Αν κανείς αγαπήσει τον Θεό, αν αναγνωρίσει τη μεγάλη του θυσία και τις ευεργεσίες του και στριμώξει τον εαυτό του με διάκριση στη μίμηση των Αγίων, γρήγορα αγιάζει. Φτάνει να ταπεινώνεται, να συναισθάνεται την αθλιότητά του και τη μεγάλη του αχαριστία προς τον Θεό. Και κάτι τελευταίο, πριν πάμε στο άλλο κομμάτι, λέει πρέπει να κάνει όλη η οικογένεια μαζί το απόδειπνο, μια ερώτηση που του έκανα. Οι μεγάλοι, λέει ο Άγιος Παΐσιος, να κινούνται με αρχοντιά. Εκείνοι να κάνουν το απόδειπνο και στα μικρά παιδιά να λένε αν θέλετε μείνετε λίγο. Όταν είναι κάπως μεγάλα τα παιδιά μπορούν να έχουν ένα τυπικό. Λέει κάποια, ας πούμε 5 λεπτά ξέρω εγώ τα παιδάκια. Αν οι γονείς τα κρατούν σε όλο το απόδειπνο, μετά γαναχτού. Και εδώ η μεγάλη διάκριση του γέροντα. Να μην τα πιέζουμε, λέει, υπερβολικά. Ας έχουμε δύσκολο κανόνα για τον εαυτό μας και τα παιδιά με το παράδειγμα μας να μπορέσουν να βοηθηθούν. Δεν θέλω να σας κουράσω, απλά επίτηδες δεν τα φωτοτύπησα έτσι, να ξέρετε ότι είναι βιβλία τα οποία μιλούν απευθείας όλες αυτές τις απορίες που έχουμε. Ο καθένας μας δίνουν απάντηση και λύσεις σε όλα τα θέματα. Λοιπόν, πόσο μπορούν τα 2 φύλλα μέσα στο γάμο, ειδικά αφού μιλούμε για το γάμο σήμερα, να συμφωνήσουν και να ζουν αρμονικά. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Τα 2 φύλλα έχουν πολλές διαφορές, πάρα πολλές. Και τώρα επειδή είναι και στη μόδα, δυστυχώς, και εξαπλώνεται η λεγόμενη αλλαγή του φύλου, να ξέρετε ότι δεν μπορεί ό,τι και να γίνει, ο άνθρωπος είναι πλασμένος με αυτόν το συγκεκριμένο φύλο. Γιατί συναισθηματικά, διανοητικά, ο εγκέφαλος λειτουργεί πολύ διαφορετικά. Έτσι, αν δεν έχετε κάτι να πείτε σε αυτά που είπαμε, μπορείτε να ρωτάτε κιόλας με τους πατέρες εδώ, να δούμε κάποιες διαφορές
που είναι από τα γονίδια μας διαφορές, για να μπορούμε να καταλάβουμε και λίγο ο ένας τον άλλον καλύτερα. Για παράδειγμα, οι γυναίκες, λένε οι βιολόγοι και οι γιατροί, έχουν τη δυνατότητα να κάνουν πολλά πράγματα την ίδια ώρα, χωρίς να τα συγχύζουν. Έχουν αυτή τη διανοητική ικανότητα. Λοιπόν, διότι ο γυναικείος εγκέφαλος έχει σχεδιαστεί για να επικεντρώνεται σε πολλά έργα την ίδια στιγμή. Οι γυναίκες μπορούν, λέει, να παρακολουθούν τηλεόραση, να μιλούν στο τηλέφωνο και να μαγειρεύουν ταυτόχρονα, χωρίς να μπερδεύονται. Οι άντρες όμως, αντίθετα, έχουν σχεδιαστεί για να επικεντρώνονται μόνο σε έναν έργο κάθε φορά. Δεν μπορούν να παρακολουθούν τηλεόραση και να μιλούν στο τηλέφωνο την ίδια στιγμή. Θα σταματήσουν να παρακολουθούν τηλεόραση για να μιλήσουν στο τηλέφωνο. Απομακρύνονται συνήθως. Ή μόνο ο δικός μου το κάνει. Ναι. Ναι. Ναι, αλλά άμα οδηγεί ο άντρας και η γυναίκα θέλει να του πει διάφορα, δεν μπορεί να παρακολουθήσει. Ναι. Αλλά δεν είναι επειδή δεν μας προσέχουν, επειδή έτσι είναι ο εγκέφαλος τους. Γι' αυτό εγκράτεια. Ναι. Πρέπει να δίνει για να είμαστε σαν δίνες. Κανένας δεν ζητά να είναι σαν τον άλλον, αλίμονο. Υπάρχει ισοτιμία, αλλά όχι ομοιότητα. Το άλλο, έσπασε μια λάμπα, λες μια φορά, 2 φορές. Ναι, όταν το εμπεδώσει ο εγκέφαλος. Απλά να σας πω, επειδή πολλοί καυγάδες ξεκινούν με τούτα, ναι. Μιλώ του, ας πούμε, οδηγά και εγώ θέλω να του πω τα δικά μου. Εσύ δεν με ακούει, αφού είναι καταλαβαίνει τι του είπα. Γιατί δεν μπορεί να με παρακολουθήσει. Επίσης, στον αντρικό εγκέφαλο, και τούτο πολύ σημαντικό, το κέντρο του λόγου βρίσκεται στο αριστερό ημισφαίριο και εκείνο του προσανατολισμού στο δεξί. Στη γυναίκα δεν υπάρχει αυτή η διαφορά. Τα ημισφαίρια του εγκεφάλου της γυναίκας επικοινωνούν μεταξύ τους με πάρα πολύ περισσότερους νευρώνες. Γι' αυτό έχουν επικοινωνία τα δύο ημισφαίρια. Και μπορούν να κάνουν, είπαμε, και πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ή μπορούν να μιλούν και να σκέφτονται ταυτόχρονα. Ναι, κάποιες έτσι. Εάν έχουν προβλήματα οι άντρες, ο εγκέφαλος τους τα οργανώνει και τα ταξινομεί σε διαφορετικές θέσεις του εγκεφάλου, με προτεραιότητα, και στη συνέχεια θα βρει λύσεις ανάλογα με τις προτεραιότητες που έβαλε. Αν οι γυναίκες έχουν πολλά προβλήματα, ο εγκέφαλος τους αδυνατεί να τα ταξινομήσει. Γι' αυτό χρειάζονται κάποιον για να μιλήσουν. Η γυναίκα δεν μπορεί να τα λύσει εγκεφαλικά τα προβλήματα. Θα τα λύσει ομιλητικά. Δεν είναι μουρμούρα, ούτε κρεβάτο μουρμούρα. Είναι έτσι πλασμένη. Θέλει τον άλλον εκεί να την ακούει. Να του εκφράσει αυτά που σκέφτεται. Αλλιώς δεν μπορεί να τα συνειδητοποιήσει και να τα ταξινομήσει για να τα λύσει. Και αυτό δεν είναι ότι φταίει ο σύζυγος ο συγκεκριμένος. Έτσι είναι ο εγκέφαλος του και έτσι είναι ο δικός μας. Αλλά πρέπει να υπάρχει αλληλοκατανόηση. Είναι καλό να τα ξέρουμε τούτα. Εγώ διαβάζω τα κάθε μέρα. Να μην τα ξεχνώ. Λοιπόν, ακόμα ένα θέμα, αυτό που είπε η κυρία εδώ, ο προσανατολισμός. Οι γυναίκες χρησιμοποιούν άλλες λειτουργίες για να προσανατολιστούν. Γι' αυτό λέει και δεν μπορούν, ας πούμε, οι γυναίκες να είναι συνοδηγοί στη μελέτη του χάρτη σε έναν οδηγό φόρμουλας ή σε ένα ράλι. Δεν μπορεί να διαβάσει το χάρτη εύκολα, αφηρημένα. Οι γυναίκες. Ναι, δεν μπορούν να είναι συνοδηγοί σε ένα ράλι. Γιατί δεν μπορούν να προσανατολιστούν με το χάρτη. Δεν το ξέρα. Ναι. Οδηγώντας, λέει, για παράδειγμα, προς ένα φιλικό σπίτι, η γυναίκα θα βάλει σημάδια που βλέπει αισθητά. Το φούρνο, το φαρμακείο, το στενό δρομάκι, την τράπεζα, ξέρω εγώ. Ο άντρας, λέει, διανυσματικά. Έκανα τόση 5 λεπτά και μετά να στρίψω. Κάπως έτσι. Πολύ διαφορετικά.
Και ένα τελευταίο που θέλω έτσι να σας πω, που έχει πολύ σημασία και τούτον είναι πηγή διαφωνιών και διαπληκτισμών. Οι γυναίκες έχουν περιφερειακή όραση. Βλέπουν και οριζόντια σε μεγάλο εύρος και πάνω από τη μύτη, κάτω από τη μύτη. Τούτον διάβασα το σήμερα. Για το πάνω κάτω. Το εύρος το ξέρουμε. Ενώ ο άντρας βλέπει οξία μπροστά του σε μεγάλη απόσταση. Γι' αυτό και η γυναίκα δεν μπορεί να οδηγά τα λύκα, όχι γιατί είναι αδυνατή ή γιατί είναι κοντούλα, αλλά γιατί την απασχολεί το δεξιά και αριστερά, έχει περιφερειακή όραση. Και δεν μπορεί να εντοπίσει έτσι την όραση της κάπου. Τούτα όλα εντωμεταξύ, ίσως να είναι εκ Θεού ή επίκτητα από τότε που πλαστήκαμε, που η γυναίκα ας πούμε έχει πιο οξυμένη ακοή, λέει, γιατί ακούει το μωρό με το που έκαμνε και ξυπνά αμέσως η μαμά, ακούει τους ήχους περισσότερο, είναι πιο ευαίσθητα τα αυτιά της, η ακοή της. Λοιπόν, είναι διαμορφωμένος ο εγκέφαλος ο ανδρικός με τέτοιον τρόπο ώστε να συγκεντρώνεται σε μια συγκεκριμένη ασχολία κάθε φορά. Είπαμε το τούτο. Και εντάξει, να σας το πω ότι ο ανδρικός εγκέφαλος γερνάει ταχύτερα από το γυναικείο. Και αυτό οφείλεται στις ορμόνες. Οι ορμόνες, η καλή λειτουργία των ορμονών. Άρα που καταλήγουμε, ότι πρέπει να συμπληρώνει ο ένας τον άλλο. Ναι, και όταν συμβαίνουν κάποια πράγματα, είναι απλά. Δεν φταίει κανένας, φταίει ότι μας προσέχει ή ότι μουρμουρούμε, όχι, δεν φταίμε. Πρέπει να τα πούμε για να τα λύσουμε. Αυτό είναι δεδομένο. Και θα κλείσουμε με κάτι που μου άρεσε για να σας το κλείσουμε εδώ. Ρώτησαν το γέροντα Παΐσιο τι πρέπει να έχει κανείς πάντα στο νου του για να κάνει το θέλημα του Θεού. Και λέει, να έχει το νου του στο Θεό, να σκέφτεται γιατί ήρθαμε σε αυτήν τη ζωή. Εδώ δεν ήρθαμε για να κάνουμε τα πάντα και να βολευτούμε. Ήρθαμε για να ετοιμαστούμε για την άλλη ζωή. Ο νους μας λοιπόν πρέπει να είναι διαρκώς εκεί και σε ό,τι θα μας βοηθήσει να πάμε εκεί. Με τη φιλότιμη αντιμετώπιση, με τον ταπεινό και φιλότιμο αγώνα καταλαβαίνει κανείς το νόημα της πνευματικής ζωής. Η πνευματική ζωή είναι λεβεντιά, γλέντι πνευματικό. Δεν ήθελαν οι Άγιοι μιζέρια και απογοήτευση και απελπισία. Ήθελαν αρχοντιά, λεβεντιά. Το βαθύτερο νόημα της ζωής έχουν υποχρέωση όλοι οι άνθρωποι να το συλλάβουν. Αν το έκαναν αυτό δεν θα είχαν καθόλου μικροπρέπειες, γκρίνιες. Αφού υπάρχει θεία ανταπόδοση, να κοιτάξουμε πώς θα βγάλουμε κανένα φράγκο για εκεί. Και όχι πώς έχουμε εδώ την αξιοπρέπειά μας και πώς θα απολαμβάνουμε ανθρώπινες τιμές. Όταν ο άνθρωπος τοποθετεί τον εαυτό του στην πνευματική ζωή, όλα τα χαίρεται. Χαίρεται που ζει, χαίρεται που θα πεθάνει. Όχι γιατί βαρέθηκε τη ζωή του, αλλά χαίρεται που θα πεθάνει και θα πάει κοντά στον Χριστό. Χαίρεται γιατί βλέπει ότι αυτή η ζωή είναι πρόσκαιρη, ενώ η άλλη αιώνια. Δεν βαρέθηκε τη ζωή, αλλά σκέφτεται τι θα κάνουμε, δεν θα φύγουμε. Και ετοιμάζεται για εκεί, γιατί καταλαβαίνει ότι αυτός είναι ο προορισμός του, το νόημα της ζωής. Αυτά για τους Αγίους Πατέρες. Αυτά τα περιβίας είναι λίγο έτσι σκληρά να τα πούμε. Ελπίζω ότι δεν συμβαίνουν ανάμεσα σε χριστιανικά ζευγάρια. Οι μορφές ενδοοικογενειακής βίας είναι πάρα πολλές, από τη λεκτική βία μέχρι τη σωματική βία, την οικονομική βία. Εδώ βρήκα, ναι, και ψυχολογική βία που είναι οι ταπεινωτικές εκφράσεις, οι παρατηρήσεις, οι έντονες, κακοποίηση, οικονομική βία, στερή της λέει, ας πούμε. Συνήθως η γυναίκα είναι το θύμα, κάποτε και ο άντρας, αλλά συνήθως η γυναίκα. Στερεί το δικαίωμα στη γυναίκα του για οικονομική αυτονομία, ας πούμε.
ελέγχει τα περιουσιακά στοιχεία και το εισόδηματα της γυναίκας. Ακόμα σήμερα οι γυναίκες που πιάνουν περίπου τους ανθρώπους. Εντάξει, αλλά δεν έχει σημασία ποιος πιάνει πιο πολλά. Κάποτε όμως κάποιοι άντρες θέλουν να εξουσιάζουν και με τον τρόπο τη γυναίκα τους. Δηλαδή έχουν μια λαθασμένη εντύπωση και άποψη για τη ζωή και γενικά το γάμο. Όταν ο Θεός δημιούργησε τη γυναίκα, γιατί στην αρχή ο Θεός τον άνθρωπο, τη δημιουργία του ανθρώπου την συνέλαβε, ήταν άφιλος ο άνθρωπος, δεν ήταν ο άντρας ο Αδάμ, ο άνθρωπος. Αλλά επειδή ο Θεός προείδε την πτώση, έκαμε, λέει, βοηθό για τη σωτηρία τη γυναίκα, όχι βοηθό για τις δουλειές. Καλησπέρα σας. Εγώ να προτιμήσω να πω κάτι σε όσα υπόθηκα, συμφωνούμε απόλυτα, αλλά από τον εγκέφαλο ενός άντρα και μάλιστα παπά, πιο πρακτικά και πιο θεολογικά, νομίζω ότι όλα μπορούν να ξεκινήσουν και να σταματήσουν σε ένα σημείο. Στην έννοια της αγάπης. Πολύ εύκολα και εμείς και τα παιδιά μας εκφράζουμε αυτήν τη λέξη, αλλά δεν την εννοούμε. Γι' αυτό να σας πω ότι η Παλαιά Διαθήκη, την οποία πολλοί θεωρούν κατώτερη της Καινής, λαθασμένα, η ουσία ολόκληρης της Παλαιάς Διαθήκης είναι οι δύο εντολές της αγάπης προς τον Θεό και της αγάπης προς τον πλησίον. Και ο Κύριος το μόνο που επρόσθεσε, λέει, σας δίνω μια καινούργια εντολή, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον, έδωσε έναν παράδειγμα, το δικό του το παράδειγμα. Να αγαπάτε ο ένας τον άλλον όπως εγώ σας αγάπησα. Πώς αγάπησε ο Χριστός, ανέβηκε πάνω στο σταυρό, εθυσιάστηκε για την εκκλησία του, η οποία εικονίζεται ως νύφη και ο Χριστός ως γαμπρός. Και εκείνο το Παγίο βράδυ βγάζουμε τον νηφίο, τον γαμπρό της εκκλησίας. Και εάν στη σχέση δύο ανθρώπων, όχι μόνο μέσα στο γάμο, στο ζευγάρι ή οι γονείς με τα παιδιά, αλλά στις σχέσεις με όλους τους ανθρώπους γύρω μας, αν υπάρχει αυτή η πραγματική αγάπη, όλα τα προβλήματα είναι λυμμένα πριν εμφανιστούν. Και να δώσω το σημείο στο οποίο θέλω να καταλήξω, η αγάπη δύσκολα είναι θυσιαστική. Στην ιστορία του χριστιανισμού για αιώνες, όταν η λέπρα ήταν μεταδοτική, καταγράφονται άπειρες περιπτώσεις που ζητά κάποιος από τον Θεό να πάρει τη λέπρα από τον έναν και να το δώσει στον άλλο. Δεν μπορώ να βλέπω τη γυναίκα που αγαπώ να υποφέρει. Δώστε Θεέ μου σε μένα τη λέπρα. Και επέτρεπε ο Θεός να φύγει η λέπρα από τον έναν και να πάει στον άλλο. Στον Άγιον Παΐσιον, τον σύγχρονο μεγάλο γέροντα και Άγιον της Εκκλησίας μας, λέγεται ότι τον πλησίασε μια μητέρα που ήταν στα τελευταία στάδια καρκίνου και του ζήτησε βοήθεια. Λέει, αν πεθάνω ποιος θα φροντίσει τα παιδιά μου. Και τι έκαμε ο Άγιος Παΐσιος, παρακάλεσε τον Θεό να πάρει τον καρκίνο από εκείνη τη γυναίκα και να τη δώσει στον ίδιο. Και το επέτρεψε. Και ο Άγιος Παΐσιος επέθανε από τον καρκίνο εκείνης της γυναίκας. Μια άλλη μητέρα που τον επλησίασε και είχε η κόρη της καρκίνο και ζητούσε βοήθεια, της είχε πει ο Άγιος Παΐσιος, μπορείς, δέχεσαι να πούμε στον Θεό ο σταυρός του παιδιού σου να έρθει σε σένα? Και είπε εκείνη η μητέρα όχι. Και λέει ο Άγιος Παΐσιος, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Εάν μπορούμε να έχουμε αυτήν την αγάπη θυσιαστικά ο ένας προς τον άλλον, δεν υπάρχουν προβλήματα. Είναι αυτό που μας λείπει και αν από αυτός έστω σε λίγο βαθμό το ξεκινήσουμε, μπορούμε να είμαστε στο σωστό δρόμο και μαζί με τη βοήθεια του Θεού σιγά σιγά να προοδεύουμε. Και η αγάπη, αν έχετε τα λαττώματα του άλλου, τα δικαιολογεί, κάποτε είναι πολύ υποκειμενική η κρίση μας. Αν μας κατηγορούν τη γυναίκα μας αλλά δεν τη συμπαθούμε, και ακόμα και αν ξέρουμε ότι η κατηγορία είναι ψεύτικη, θα πούμε να, το λέει και ο άλλος.
Αν όμως κατηγορούν τη γυναίκα μου αλλά την αγαπώ, ακόμα και να ξέρω ότι αυτά που την κατηγορούν είναι σωστά, θα τη βγάλω κουπανάπανη. Τόσο υποκειμενική είναι η κρίση του ανθρώπου. Όταν θέλουμε κάποιον τον παρεξηγούμε. Όταν θέλουμε κάποιον δεν τον παρεξηγούμε. Αν είμαστε χριστιανοί και περπατούμε στον δρόμο της αγάπης, δεν παρεξηγούμε κανένα. Και τότε όλα τα προβλήματα τα οποία αναφέραμε μπορούν να λυθούν. Αυτά ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ. Ερωτήσεις όχι. Δεν χρειάζεται. Το βίντεο που αναφέρανε οι Άγιοι είναι για μια κοινή πνευματική πορεία. Αν υπάρχει διαφορετική πνευματική πορεία. Ναι, όταν ας πούμε ο ένας είναι μες στη χριστιανική, στην εκκλησιαστική ζωή και ο άλλος όχι. Να σας πω κάτι. Όσοι μπορούν να προλάβουν. Τι σημαίνει να προλάβουν? Να προλάβουν ενώ. Να παντρευτούν άνθρωπο εκκλησιαστικό. Ναι, Καλά, δεν είναι απαραίτητο όμως. Ναι, αλλά ύστερα έχει πολλές περιπτώσεις που ένας ξεκινά να θρησκεύει, μπαίνει μες στην εκκλησία και ο άλλος είναι πιο μακριά. Ακόμα και για τούτον διαβάζουμε με στους πατέρες, τους σύγχρονους πατέρες, τους οποίους εμπιστευόμαστε, γιατί ζούσαν σε αυτήν τη ζωή. Λένε ότι η προσευχή θα φέρει κοντά τον άλλον, δεν θα του κάνεις υποδείξεις. Είναι πάρα πολύ άσχημο. Θέλουμε φυσικά, αν ο ένας έχει γευτεί τη χαρά να ζεις μες στην εκκλησία, τη χαρά της Θείας Ευχαριστίας και της εξομολόγησης και της μετάνοιας και βλέπει τον άλλον ότι είναι μακριά, σίγουρα στεναχωριέται. Αλλά ο Θεός θα δει και τούτον τον αγώνα, με την προσευχή του θα το φέρει κοντά. Δεν έχει άλλον όπλο και το παράδειγμα βέβαια. Άμα εμείς υποτίθεται θρησκεύουμε και η γλώσσα μας είναι χάλια ή κατηγορούμενοι, συκοφαντούμενοι ή κριτικάρουμε τους άλλους, να πάει πιο μακριά ο άλλος. Έχουμε μεγάλη ευθύνη. Γίνεται ακόμα πιο περίπλοκο να τα μιλήσει μωρά. Ο ένας και για παιδαγωγής είναι μωρό, ένα γιο και ο άλλος ένα γιο. Ναι, εντάξει. Και τούτον είναι πολλά ευαίσθητο σημείο. Γιατί ακόμα και οι κοσμικοί άνθρωποι που είναι και οι δύο κοσμικοί, ας πούμε, δεν συμφωνούν για πολλά πράγματα, διαφωνούν μπροστά στα παιδιά. Ακόμα και οι δύο που είναι μέσα στην εκκλησία, πάλι μπορεί να έχουν διαφορετικές άποψεις για την ανατροφή των παιδιών. Και που τούτα όλα, νομίζω, η λύση είναι η ταπείνωση. Αν έχουμε ταπείνωση και λέμε ναι, δεν τα ξέρω ούλα, ας σκευάσουμε κάτι και για τα παιδιά μας, να πάρουμε και μια συμβουλή. Όσοι, εντάξει, άμα είναι και οι δυο μες στην εκκλησία, μπορούν και τους πνευματικούς τους να φέρουν σε επαφή και τα παιδάκια από νωρίς, γιατί φεύγει πολλά μεγάλο βάρος που πάνω μας και μετακυλίεται στους πνευματικούς. Άμα είναι ο ένας από τους δύο, δεν ξέρω τι γίνεται. Είναι δύσκολο. Δύσκολες ιστορίες. Δύσκολες ιστορίες. Μπορεί να τους μιλάσεις, να τους μάθεις, να είναι και σε εκκλησία, μα είναι και σε εκκλησία. Αλλά τα παιδιά, ό,τι και να πούμε, πρέπει να δούμε το παράδειγμα εμείς, να είμαστε καλοί άνθρωποι εμείς και πολλά ανεκτικοί μες στο σπίτι. Τα παιδιά έχουν πολλές κεραίες και λαμβάνουν τα μηνύματα. Άμα ο ένας που είναι μες στην εκκλησία, τέλος πάντων, έχει έτσι έναν ήρεμο χαρακτήρα, συμπεριφέρεται όμορφα, ευγένεια, γιατί η ευγένεια είναι πολύ σημαντικό. Δεν κατακρίνει. Τα παιδιά μεγαλώνοντας αυτά τα μηνύματα τα λαμβάνουν. Και νομίζω ότι ο Θεός ξέρει και αγαπά τα παιδάκια μας και όλους μας πιο πολύ από εμάς. Έτσι. Πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Ακόμα και εντάξει, φυσικά και για τις δοκιμασίες που παίρνουμε. Τις αρρώστιες, τα παιδάκια που τώρα τελευταία είναι μάστιγα και ο παιδικός καρκίνος και πάρα πολλές ασθένειες. Λέμε πώς είναι δυνατόν το μωρό βασανίζεται. Υπάρχουν τα πάθη τα ανθρώπινα, η καταστροφή και των πάντων και του περιβάλλοντος της διατροφής μας είναι επακόλουθα τούτα, αλλά για όλα ο Θεός επιτρέπει, ξέρει, είναι υπό την έγκριση του και τον παρακαλούμε να δώσει λύση. Και χρησιμοποιείται όλα για τη σωτηρία μας. Αυτά να έχουμε και εμείς πρόθεση. Ναι, καλή πρόθεση. Μίλησε ο Πάτερ για την αγάπη. Μπορεί να υπάρχει
έξω από τον Χριστό αγάπη. Αυτή η αγάπη είναι εκπομπή του θελήματος, του ιδίου θελήματος, του εγωισμού. Αγάπη έξω από τον Χριστό δεν υπάρχει, αλλά όλα είναι εμποτισμένα με την αγάπη του Χριστού. Ό,τι υπάρχει στον κόσμο είναι από την αγάπη του Χριστού που προέρχεται. Επομένως, δεν μπορείς να πεις το σπίτι έχει έναν τείχος και δεν το πιάνει η αγάπη του Χριστού, δεν υπάρχει έτσι πράγμα. Απλά θέλουμε παραπάνω να κάνουμε τόπο, να ρίχνουμε τα τείχη, να έρχεται τούτον το φως και η αγάπη του Χριστού, ο ήλιος τούτος της δικαιοσύνης. Γιατί έτσι κάνει ο ήλιος. Γι' αυτό παρομοιάζεται ο Χριστός με τον ήλιο της δικαιοσύνης, ως ήλιος δικαιοσύνης. Διότι μπορεί να διαπεράσει τα πάντα. Δεν είναι στο χέρι μας δηλαδή. Αν χτίσω εγώ ένα σπίτι που δεν έχει Χριστό μέσα, ο Χριστός μπορεί να μπει μέσα όμως. Αλίμονο, αν εμποδίζεται από γήνα και υλικά εμπόδια. Επομένως, πρέπει να έχουμε την αμφιβολία ότι έξω τούτος ο άνθρωπος είναι εκτός αγάπης του Χριστού και επομένως δεν μπορεί να αγαπά. Όχι. Ελπίζουμε ότι όλοι μας μπορούμε να αυξηθούμε σε αγάπη και να πλησιάσουμε τον Χριστό. Με τούτη είναι το καθομείο, συν τούτον είναι. Ένας διαρκής αγώνας ο οποίος δεν τελειώνει ούτε με το θάνατο. Στην άλλη ζωή ο άνθρωπος θα συνεχίζει να εξελίσσεται πνευματικά και να τελειώνεται. Επομένως είναι όλα ένας αγώνας. Φτάνει να υπάρχει τούτο που λένε οι πατέρες, η διαρκής έννοια μας να είναι τούτη. Οπότε όλα τα άλλα θα τα προσπερνούμε. Τι κι αν δεν ήβρα, ας πούμε, το τέριν της ζωής μου που ονειρεύω. Τούτε μου, για, και μέλιστα. Τούτη η ζωή είναι, είπαμε, είναι ένα πέρασμα. Δεν πρέπει να τη ζούμε πολύ σημασία δηλαδή. Να τη γυρίζουμε και λίγο στο χιούμορ. Για να επιβιώσουμε. Ζωγούλα, θέλεις να ρωτήσεις κάτι? Έχει κανένα άλλο που θέλει να ρωτήσει κάτι? Να ρωτήσω, ναι. Η αγάπη είναι δώρο Θεού. Ενώ κάποιος άνθρωπος για να μπορεί να αγαπά δώρο, χάρισμα. Η αγάπη είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος. Αλλά σας λέω πάλι, και ο άνθρωπος που είναι μακριά από το Άγιο Πνεύμα, εκτός αν έχει βλασφημίσει το Άγιο Πνεύμα, και η βλασφημία τι είναι? Είναι να προσκοληθώ, να αφήσω το βάφτισμα μου, δηλαδή να το καταπατήσω και να πάω σε μια άλλη θρησκεία. Τούτο είναι η βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Αλλιώς, η αγάπη του Αγίου Πνεύματος είναι εκεί και εμείς είμαστε φορείς της αγάπης, ο καρπός που είναι του Αγίου Πνεύματος, είμαστε φορείς, αλλά μπορούμε να την αναπτύξουμε. Γιατί είμαστε στέρεοι, τα πήραμε τα χαρίσματα, πότε τα πήραμε τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, παιδιά? Μετά το βάφτισμα, το χρήσμα. Μην το ξεχνούμε το μυστήριο, είναι φοβερό πραγματικά. Επομένως δεν υπάρχουν αμφιβολίες. Δεν πρέπει να διαχωρίζουμε τους ανθρώπους. Είμαστε όλοι βαφτισμένοι και χρησμένοι. Έχουμε τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Απλά πρέπει να το θυμίζουμε στον εαυτό μας. Ότι τα έχουμε. Είναι δώρο. Βέβαια είναι δώρο. Δεν μπορεί να πει κανένας κάμα κατόρθωμα γιατί αγαπώ και κάνω φιλανθρωπίες, ας πούμε. Μου έδωσε ο Θεός αυτόν τον δώρο. Είναι τίποτε, είναι τίποτε. Ναι. Απλά συμβαίνει αυτό γιατί αλλιώς θα είμαστε σε μια στατικότητα. Εν και γίνεται ο άνθρωπος όταν γίνει άγγελος. Και οι άγγελοι που λέει αυτή την εξέλιξη. Ναι, και οι άγγελοι το είναι. Προς το καλό είναι οι άγγελοι. Είναι στάδια η αγιότητα, δεν είναι Άγιος τέλος. Όχι, υπάρχουν. Υπάρχει ανάπτυξη. Όχι δοκιμασίες, όχι. Απλά το μέτρο της αγιότητας και της χάριτος που λαμβάνει ο άνθρωπος έχει αύξηση. Και η αγιότητα έχει μέτρο, ναι, έχει πιο μεγάλους Αγίους, πιο σπουδαίους Αγίους. Έχει
απλά όσιους, ας πούμε, που αγίασαν με την ενάρετη ζωή τους. Έχουμε τους μάρτυρες, έχουμε πάρα πολλές κατηγορίες Αγίων. Δηλαδή υπάρχει περιθώριο μετάνοια. Ναι, αλλά... Προς το καλό ή προς το κακό, Ναι, ανάλογα με η κατάσταση του ανθρώπου. Μετάνοια δεν υπάρχει, αλλά ο άνθρωπος με τα μνημόσυνα, ο ζών, μπορεί να επηρεάσει, να ελαφρύνει την θέση αυτού που έφυγε. Γι' αυτό κάνουμε και τα μνημόσυνα. Λοιπόν, εγώ ελπίζω ότι αυτά όλα τα φρικτά πράγματα που γίνονται μέσα στα κοσμικά, ας πούμε, ζευγάρια, ακόμα και στα μη κοσμικά, δηλαδή, η βία, η μη αλληλοεκτίμηση, η έλλειψη αλληλοεκτίμησης που φέρνει πάρα πολλές δυσκολίες στο ζευγάρι, πρέπει να το παλεύουμε πολύ. Δεν πρέπει να φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο είναι πλέον πολύ δύσκολο μετά να επανορθωθεί. Δημιουργεί χάσματα μες στο ζευγάρι και αυτό χρειάζεται συνεννόηση, ταπείνωση, εξομολόγηση, προσευχή και αυτή η απλή κατανόηση ότι είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι, δεν μπορούμε να είμαστε ίδιοι. Μάλιστα. Τούτα παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ την πρεσβυτέρα. Εγώ ευχαριστώ. Τον Πάτερ Θεμιστοκλή για την αγάπη τους να έρθουν που την ορόκληνη, έτσι να μας μιλήσουν. Ό,τι σας είπε φυλάξετε τα, αυξήστε τα και να σας χρειαστούν. Και εκείνοι είπαμε οι οποίοι δεν προλάβαν ακόμα να κάνουν, να προχωρήσουν τη ζωή τους, να βρουν έναν άνθρωπο ο οποίος θα προσπαθήσουν να συλληφθούν μέσα του τέλος πάντων για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε τις δύσκολες καταστάσεις. Όχι απαραίτητα. Τώρα θεωρώ ανθρώπους οι οποίοι μπορεί, ας πούμε, να έρχονται δύο άνθρωποι εκκλησιαστικοί και θέλουν να παντρευτούν και στο τέλος μαλώνουν, κατασκοτώνονται γιατί δεν ξέρουν πραγματικά τι σημαίνει συζυγία. Και στο τέλος γίνονται χειρότερα τα πράγματα. Και θεωρώ ανθρώπους οι οποίοι το ένα το παιδί μπορεί να έτυχε με πολλά παιδιά και δαμέ. Το ένα το παιδί να ήταν έτσι εκκλησιαστικό παιδί και να τράβησε σιγά σιγά και την γυναίκα του, να την εγλίκανε και να έρθαν και πιο κοντά στο Χριστό. Η αγάπη φέρνει Έτσι, κοντά τους ανθρώπους. Έτσι είναι. Τούτη είναι η πραγματικότητα. Έτσι, σίγουρα. Ναι. Γι' αυτό να είμαστε προσεκτικοί όσο γίνεται για να αποφευχθούν τα χειρότερα. Έτσι. Άντε, να κάνουμε το διευχόν και να πάμε. Διευχόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Άντε.